Καλώς ήρθατε στο τελευταίο επεισόδιο της σειράς μας «Οι 8 πιο τρομακτικοί προορισμοί στον κόσμο». Σήμερα θα μιλήσουμε για τη Νέα Ορλεάνη, η οποία δεν στοιχιώνεται από φαντάσματα, στοιχιώνεται από την ιστορία της. Παραπλανηθείτε στη γαλλική συνοικία και το παρελθόν θα σας ακολουθεί από κοντά. Κάθε φανάρι, κάθε μπαλκόνι έχει μια ιστορία γεμάτη με αίμα και κόκκαλα. Αυτή η πόλη χτίστηκε πάνω σε τελετουργίες, μυστικά και πνεύματα που δεν βρήκαν ποτέ την ηρεμία τους. Η μαγεία εξακολουθεί να αιωρείται στον αέρα. Αυτή που ψιθυρίζει, παρακολουθεί και περιμένει. Και αν περπατάτε μόνοι τη νύχτα, ίσως να μην είστε πραγματικά μόνοι. Οι ντόπιοι μιλούν για φαντάσματα στους καθρέφτες των ξενοδοχείων, για φιγούρες στα μπαλκόνια που εξαφανίζονται χωρίς ήχο και για ονόματα που ακούγονται στο σκοτάδι, από φωνές που δεν είναι ζωντανές. Και μετά υπάρχει και το La Laurie Mansion, όπου η σκληρότητα μετατράπηκε σε θρύλο. Κάποιοι λένε ότι μπορείς ακόμα να ακούσεις αυτό που άφησε πίσω της. Η Νέα Ορλεάνη δεν θάβει τα φαντάσματά της, αντιθέτως, τα γιορτάζει. Περπατούν μαζί με τους ζωντανούς, κρύβονται στη μουσική και χορεύουν σε κάθε σοκάκι. Σας ευχαριστούμε που περπατήσατε μαζί μας στη στοιχειωμένη καρδιά του Νότου. Και να θυμάστε, το τέλος μιας ξεναγήσης δεν σημαίνει πάντα το τέλος μιας ιστορίας. Η ομάδα του Let's Go Tour σας εύχεται ένα χαρούμενο Halloween και μια βραδιά γεμάτη με μαγεία και μυστήρια.